In a typical Greek home, the kitchen is usually the busiest place. Pies, homemade sauces, condiments, preserved fruit and vegetables, wild herbs, handmade pasta, traditional beverages, and sweets. Many of these delicacies have been rediscovered and valued by a whole new generation of foodies and chefs. Let's explore these timeless flavors that continue to captivate taste buds. Βρισκόμαστε στην Τίνο. Ένα κυκλαδονήσι με πλούσια θρησκευτική και καλλιτεχνική παράδοση, αλλά και εντυπωσιακές παραλίες. Σήμα κατά τεθέν της Τίνου και δείγμα λαϊκής τέχνης αποτελούν οι περίτεχνοι περιστεριώνες. Πρόκειται για οικοδομήματα που ξεκίνησαν να φτιάχνονται τον 18ο αιώνα για την φύλαξη και εκτροφή των περιστεριών. Η Τίνος είναι επίσης πολύ γνωστή για την τέχνη της μαρμαρογλυπτικής. Ο Πύργος, το μεγαλύτερο και ίσως το διασημότερο χωριό της Τίνου, αποτελεί ζωντανό κέντρο μαρμαρογλυπτικής και γενέτειρα του τοπικού θρύλου της γλυπτικής Γιαννούλη Χαλεπά. Εδώ, εκτός από την τέχνη του μαρμάρου, θαυμάζουμε και την πανέμορφη πλατεία του χωριού με τη χαρακτηριστική μαρμάρινη κρίνη και τον πλάτανο. Σε όλα τα τινιακά χωριά που βρίσκουμε διάσπαρτα στο δρόμο μας, υπάρχουν παραδοσιακά καφενεία, στα οποία μπορούμε να απολαύσουμε τον καφέ ή το ποτό μας παρέα με ντόπιους μεζέδες. Αναπόσπαστο στοιχείο κάθε παραδοσιακού πιάτου είναι η κάπαρη. Μαρινό! Έλα, Σωτήρη, πού είσαι? Καλώς ήρθες, τι κάνεις? Καλώς σας βρήκα. Άργησα λίγο. Δεν έβρισκα να παρκάρω. Εδώ στο Σμαρδάκητο. Δεν είναι μόνο στο Σμαρδάκητο αυτό, είναι γενικά σε όλα τα χωριά, στους παραδοσιακούς οικισμούς του νησιού. Είναι οικισμοί που προστατεύονται από την UNESCO, δεν έχουν δρόμους αμαξωτούς που λέμε εμείς εδώ μέσα. Και καλά κάνουν, θα πω. Στα χωριά και έτσι. Τι ήταν αυτό? Ήταν μια τουφεκιά κάποιος κυνηγάει περιδικές συλλαγούς. Νόμιμα. Βέβαια. Τι κρατάς? Κρατώ ένα κλαδάκι από κάπαρη. Θα έχουμε κάπαρη του χρόνου? Πόσο σημαντικό είναι αυτό? Πάμε να στα πω. Κάθε χρόνο ένα από τα μέρη τα οποία έρχομαι και τροφοσυλλέγω κάπαρη είναι και αυτό. Αυτό? Όλη αυτή η πλαγιά, όπως βλέπεις, μέχρι και κάτω εδώ έχει καπαριές. Είτε στην ξερολιθιά μέσα, είτε στα χαλαρά των βράχων, καγιάδες λέγονται αυτοί οι βράχοι. Είναι βράχια τα οποία κρατάνε υγρασία, γι' αυτό περισσότερο φύονται εδώ αυτά τα φυτά. Ποια εποχή τώρα μαζεύεις κάπαρη? Είναι άλλη εποχή για καπαρόφυλλα και για κάπαρη? Η εποχή της κάπαρης είναι ο Μάιος και ο Ιούνιος. Τότε μαζεύουν. Αρχή καλοκαιριού. Σωστά. Μετά το Πάσχα δηλαδή. Ακριβώς. Ίσως τα καπαρόφυλλα λίγο πριν, ας πούμε, μεστώσει η κάπαρη, ώστε να είναι λίγο πιο τρυφερά. Ο συλλέκτης κάπαρη, ο τροφοσυλλέκτης που μαζεύει κάπαρη, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να έχει ένα καλαμάκι, λέμε εδώ μαζί πάντα. Για ποιο λόγο? Χτυπάμε το φυτό, γιατί μπορεί να έχει από κάτω κανένα φιδάκι. Και η Τίνος είναι γνωστή για τα. Οπότε αν τρομάξει τα φίδια να φύγουν. Ακριβώς. Μην έχει κάτι από κάτω, ρε παιδί μου, έτσι το χτυπάς. Αν είναι κάτι, έφυγε και εσύ βάζεις ελεύθερα τα χέρια σου μετά και μαζεύεις ό,τι είναι. Τώρα εμείς πού θα δοκιμάσουμε καπαρί? Αν θέλεις, πάμε να δοκιμάσουμε. Γι' αυτό ήρθα. Πώς θα ξεκινήσουμε? Τι έχουμε αρχικά στο τραπέζι? Για δείξε μας. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εδώ έχουμε την κάπαρη σε 3 μορφές, έτσι. Ναι. Αφού λοιπόν τη μαζέψουμε, την πλένουμε καλά και τις αλλάζουμε αρκετές φορές νερό. Θέλει σίγουρα 5 ή 6 μέρες για να ξεπικρίσει. Καλό είναι να μην την ξεπικρίσουμε τελείως, γιατί κάποιοι τη θέλουν να έχει λίγο, να έχει λίγο τανίνες, εν πάση περιπτώσει. Τις βάζουμε χοντρό αλάτι. Λειτουργεί η όσμωση, μπαίνουν κάποια ζουμάκια κάτω από την κάπαρη και έτσι μπορεί να διατηρηθεί σίγουρα ένα χρόνο. Την διατηρείς πάλι μέσα σε γυάλινα σκεύη κυρίως, με ξύδι από κρασί. Εδώ είναι η κάπαρη πάλι, αλλά είναι σε ξερή μορφή. Στον ήλιο. Στον ήλιο. Αρωματικό είναι. Είναι φοβερά αρωματικό. Φοβερά. Αλλά κυρίως εδώ οι άνθρωποι στα πανηγύρια ήταν ένα φαγητό, κάπαρη με σκορδαλιά, ξερή κάπαρη με σκορδαλιά και μπακαλιάρο. Πάμε να δοκιμάσουμε τώρα. Πιστεύω ότι πρέπει να δοκιμάσουμε πρώτα εδώ πέρα που έχει φύγει το αλάτι. Λίγο ελαιόλαδο. Το
τρώμε κάπαρη σοδιάς. Της φετινής. Αυτή δηλαδή είναι κάπαρη, μαζεμένη τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου και καμωμένη μέχρι το τέλος του Ιουνίου. Είναι εξαιρετική. Αυτό είναι μαγικό. Αυτό είναι ακόμα πιο μαγικό. Το άρωμά του εδώ πέρα. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στη Σύρο και ξεκινάμε την περιήγησή μας από την Άνω Σύρο, μία από τις πρώτες επιλογές κάθε επισκέπτη του νησιού. Σε απόσταση μόλις 3,5 χιλιόμετρων από την Ερμούπολη, αυτός ο μεσαιωνικός οικισμός υπήρξε η γενέτειρα του σπουδαίου ρεμπέτη Μάρκου Βαμβακάρη. Στην πλατεία που φέρει το όνομά του συναντάμε την πρωτομή του. Ενώ απαραίτητη είναι και μία επίσκεψη στο μουσείο που είναι αφιερωμένο στη ζωή και το έργο του. Η Άνω Σύρος εντυπωσιάζει με την αρχιτεκτονική της, τα στενά σοκάκια με τις βουκαμβίλιες, τα αμέτρητα σκαλοπάτια και την πανοραμική θέα προς την Ερμούπολη. Ιδιαίτερα ξεχωριστή είναι η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, χτισμένη τον 13ο αιώνα, που αποτελεί μητρόπολη των καθολικών κατοίκων του νησιού. Εδώ θα ανακαλύψουμε το παραδοσιακό κρίταμο, ένα αρωματικό φυτό με σπουδαία γεύση και φαρμακευτικές ιδιότητες, που φυτρώνει κοντά στη θάλασσα σε γκρεμούς και βράχους. Καλώς τον. Έλα Κώστα, σε βρήκα. Στα βουνά, Για ποιο λόγο έχουμε έρθει εδώ? Εδώ όλες οι μικροπαραλίουλες οι παρατημένες έχουν κρίταμο. Μαζεύουμε την άνοιξη επιτοπλίστων. Τώρα όμως είναι ανθισμένος. Είναι ευκαιρία να δεις πώς είναι και το λουλούδι του κρίταμου που δεν το ξέρει κανείς. Δεν το μαζεύουμε. Πάμε να το δούμε. Πάμε. Εδώ είμαστε. Τα κρίταμα. Τώρα εδώ είναι λίγο πριν ανθίσει. Λίγο πριν έχει μπουμπουκιάσει, φύεται σε άγωνα μέρη, κοντά στη θάλασσα επιτοπλίστων. Η συλλογή του είναι την άνοιξη. Τότε που όλη η χυμή είναι στο έπακρο. Δεν χρειάζεται νερό. Μεγάλη δουλειά για τα άγωνα μέρη. Παχύβιτο, να τα βρίσκει μόνα του. Ναι, ακριβώς. Και τα διατηρεί στο φύλλο του τα υγρά. Για την επεξεργασία του δεν θέλουμε τίποτα. Μία άλμη, πλήσιμο καλό, τον βάζει στην άλμη και μετά από 15-20 μέρες είναι έτοιμος για βρώση. Εκτός απορρεκτικό, καθαρίζει το αίμα για ουσικότητα, δηλαδή έχει και θεραπευτικές ιδιότητες και είναι γνωστό από τα αρχαία χρόνια. Πώς πρέπει να μαζεύεις κρίταμο για να μην τραυματίσει το φυτό, για να σου δώσει και του χρόνου? Την άνοιξη βγάζει καινούργια βλαστάρια. Μαζεύουμε αυτά τα βλαστάρια επιτοπλίστων χωρίς να τα τραβάμε. Απλώς το κόβεις. Και τη βάση την αφήνουμε, να μην τραυματίσουμε τη ρίζα, Είναι εύκολο. Ωραία, το έχει μαζέψει. Είναι εύκολο. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε αυτά που μάζεψε στην άνοιξη. Βέβαια. Πάμε. Πάμε. Έλα, σε ακολουθώ. Λοιπόν, Κώστα, αυτά εδώ τα έχεις μαζέψει στην άνοιξη. Αυτά είναι μαζεμένα την άνοιξη στην καλύτερη τους φάση. Να δοκιμάσω εδώ. Για δοκιμάστε. Αυτό που ακούω είναι το κρίτς κρίτς. Αυτό μου αρέσει. Είναι εξαιρετικό αυτό το προϊόν. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Και η μυρωδιά του, ειδικά και πριν το κάνεις τουρσί, έτσι βγάζει αυτό το πολύ ωραίο το λεμονάτο. Ακριβώς. Τι συνταγή θα κάνουμε και πες μας, πάμε να δούμε ένα-ένα τα υλικά. Ακούω είναι ένας ουζομεζές. Δεν συνταγή. Ωραία. Της ώρας. Αυτός είναι τσίρος. Αγκούρι, ντομάτα, κρίταμος και λίγο ψωμάκι. Ταπεινά πράγματα. Ψωμάκι. Και ίσως και φέρει και μια πέτρα εδώ πέρα, θα μας πει σε λίγο να καταλάβω, και μια λαδόκολλα. Όσο πιο πολύ αγκούρι βάζουμε, τόσο πιο ευχάριστο γίνεται το κρίταμο. Θα κόβεις και την ντομάτα κανονικά, όπως κόβουμε το κρεμμύδι, Ναι. Τον Κώστα. Θέλω να φύγουν τα πολλά υγρά. Α, βάζουμε. Ναι. Επειδή είναι και αλμυρό το κρίταμο, θα βάλεις και εξτρά αλάτι ή δεν χρειάζεται? Αυτό είναι το αλάτι, έτσι. Αντιθέτως, του βάζω αγκούρι για να του πάρω το αλάτι. Μάλιστα. Για να το εξορροπήσω. Το κρίταμο, η κλασική του χρήση, τρώγεται επί το πλήσον σκέτο. Ναι. Με λίγο ξιδάκι, με λίγο λάδι και λίγο τσίπουρο. Καλό θα ήταν αυτό να τα αφήσουμε μερικές ώρες στο ψυγείο για να ενωθούν όλα, να πάρει πολύ ωραία γεύση. Αυτό το αφήνω λίγη ώρα έτσι, Ναι. για να ισιώσει και να φύγουν όλα τα υγρά από τα υπόλοιπα πάνω στο ψωμί. Κώστα, δεν περίμενα τίποτα λιγότερα από σένα. Είσαι μέγας μερακλής.
Τρώμε. Τρώμε. Δύναμη. Σοβαρός μεζές. 3 λεπτά και καλή παρέα.